το σχολείο. Τι μες, λένε βέβαια ότι πριν το Masterchef υπήρχε μια σχέση. Υπήρχε μια σχέση, εντάξει. Δεν... Τι έγινε εκεί. Βγήκα αρκετά πιεσμένος από το παιχνίδι. Οι υποχρεώσεις τρέχανε. Αυτή τη στιγμή τρέχω και δύο μαγαζιά. Δεν θα μπορούσα να της δώσω αυτό που θέλει ακριβώς. Και για να είναι και αυτή καλύτερα, γιατί μαζί μου μέσα σε αυτό το διάστημα απλά ταλαιπωρία θα είναι. Είπα να το κόψω εκεί. Υπάρχουν πάρα πολλά κορίτσια που θα ήθελα να είναι δίπλα σου τώρα. Και ειδικότερα μετά το Masterchef που σε γνώρισε και περισσότερο κόσμο. Ναι, κορίτσια, συγγνώμη, είναι δύσκολη περίοδο. Αλλά δεν μπορώ και την αποκλειστικότητα, η αλήθεια είναι. Πού έπαθες το μεγαλύτερο σοκ με την αγάπη του κόσμου? Μετά το παιχνίδι, καταλαβαίνουν, παίρνουν χαμπάρι οι Γαλλίνοι ότι γυρίζω στην Κάλυμνο. Ανοίγει, ας πούμε, η πόρτα του καραβιού. Πέφτει όλος ο κόσμος πάνω μου, ρίχνανε δυναμίτες από τα βουνά, καπνογόνα, έτσι, πυροτεχνήματα. Ούτε μεταγραφή να είσαι. Ναι, έψαχνα εγώ τον πατέρα μου, έκανα 40 λεπτά να τον ευρώ. Παιδιά που αφήνουν μουστάκι πλέον και... Αλήθεια, ναι, αφήνουν μουστάκι και... μόδα, έτσι. Ναι, εδώ μου έρχεται ένας κουρέας και μου λέει, εσύ τι θα γίνει. Έρχονται τα παιδιά να κουρευτούν και τους λέω, τι κούρεμα θες, και λέει, σαν του Παντελή. Ποιο είναι το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα το οποίο έχεις αργήσει σε ραντεβού? Είχαμε κλείσει 9 η ώρα, ήταν 6.30. Φίλη ή κοπέλα? Φίλοι προς κοπέλα. Ήταν 6.30 ώρα, θυμάμαι, και 7 η ώρα έχει λεωφορείο. Και λέω, θα παίξω ένα μισάωρο βιολί μέχρι να έρθει το λεωφορείο. Και πάει 9.30 ώρα, την ώρα που τελειώνω να το παίξω με το βιολί, που σταματάω να παίζω, και τρελάθηκα. Λέω, πότε πέρασαν 3 ώρες. Αλήθεια. Αυτό ήταν το πρώτο καμένο ραντεβού που έχω κάνει. Περίμενε η κοπέλα. Περίμενε η κοπέλα εκεί πέρα στη θέση της με κλάματα κιόλας. Γιατί σου λέει κάτι έγινε, ναι, και δεν ναι. Κλάματα επειδή λέει πάει μέσα της ο Παντέλος. Θα άφηνες το νησί σου για να έρθεις να δουλέψεις στην Αθήνα? Άντε 3-4 μήνες θα έρθω Αθήνα, ναι, να δουλέψω. Αλλά να παρατήσω το νησί, όχι με τίποτα. Μ' αρέσει αυτό εδώ πέρα. Μ' αρέσει να αράζω, να βλέπω τη θάλασσα. Με γαλινεύει την ψυχή.